Πρόεδρε του Πασόκ. Πολλοί με ρωτούν γιατί είμαι αισιόδοξος για τη χώρα, για την πατρίδα μας. Και λέω κάτι πολύ απλό, έχοντας γυρίσει όλη την Ελλάδα. Υπάρχουν νέοι επιστήμονες με όρεξη, παρότι άνεργοι. Υπάρχουν αγρότες νέοι που θέλουν να μπουν στην πράσινη ανάπτυξη, σε νέα προϊόντα, παρότι δεν τους βοηθάει η πολιτεία. Υπάρχουν επιχειρηματίες με κέφι, φαντασία, πρωτοβουλία, παρότι αντιμετωπίζουν καθημερινά τη γραφειοκρατία και πολλές φορές τη διαφθορά από την πολιτεία. Υπάρχουν συνταξιούχοι οι οποίοι έχουν εμπειρία, θέλουν να προσφέρουν, αλλά δεν βρίσκουν αξιοπρέπεια από την πολιτεία. Υπάρχουν νοσηλεύτριες, γιατροί, οι οποίοι θέλουν να προσφέρουν στους ασθενείς, αλλά δεν έχουν τα απλά εργαλεία για να μπορέσουν να κάνουν τη δουλειά τους. Όλο αυτό το ανθρώπινο δυναμικό είναι ένα τεράστιο δυναμικό για το μέλλον της χώρας. Είναι ένα δυναμικό για την ανάπτυξη, είναι ένα δυναμικό για τον πολιτισμό μας, είναι ένα δυναμικό στη Ελλάδα να έχει μια περήφανη θέση στον κόσμο. Είναι ένα δυναμικό για να μπορέσουμε να έχουμε μια ευνομούμενη πολιτεία που υπηρετεί αξίες, πρώτα απ' όλα τον άνθρωπο, μια ευνομούμενη πολιτεία που ουσιαστικά καθημερινά πραγματικά επιβάλλει το δίκαιο και όχι το δίκαιο του ισχυρού, ένα ευνομούμενο κράτος το οποίο μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη της παιδείας, της υγείας, της πρόνοιας, της πράσινης ανάπτυξης, του περιβάλλοντος και βεβαίως μιας εθνικής παρουσίας διεθνώς. Για όλα αυτά, εγώ είμαι έτοιμος να συγκρουστώ με συμφέροντα, με αντιλήψεις, με πρακτικές οι οποίες μας έχουν πάει πίσω. Αλλά χρειάζομαι τη συμμετοχή όλων. Χρειάζομαι την ψήφο εμπιστοσύνη σας, χρειάζομαι την ψήφο αυτοδυναμία σας. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε της Νέας Δημοκρατίας.